Έλα, Θέμη, καλημέρα. Πολύ καλημέρα σας, τι κάνετε? Καλά είμαστε. Έλεγα ότι με τις συνταγές σου ρίχνεις γυναίκες, ισχύει? Ναι, τις ρίχνω. Ωραία. Όταν βάζω λιγμένα προϊόντα, κατάλαβες τώρα, δεν μου εξαιρέσεις τουλάχιστον για μια εβδομάδα. Λοιπόν, εμείς θέλουμε θέλουμε οπωσδήποτε να δώσεις μια πολύ δυνατή συνταγή, ώστε και οι ακροατές οι υπόλοιποι να καταφέρουν να ρίξουν κανένα γκομενάκι. Λοιπόν, σας έχω μια πολύ καλοκαιρινή συνταγή, πιστεύω ότι σας αρέσει. Για να την ακούσουμε, η ονομασία της είναι? Λοιπόν, θα σας πω στα ιταλικά τη συνταγή πρώτα. Ναι. Είναι η linguini alle vongole. Linguini alla vongole. που άκουσα. Συγγνώμη, εγώ το vongole άκουσα καλά. Ναι, άκουσες πολύ καλά. Linguini alla vongole. Θα το φτιάξω στο φίλο σου αυτό εδώ πέρα. Λες. Για πες μου, Αυτός δεν τρώει τέτοια. Τα τρώει όλα. Πες μου λίγο, τι σημαίνει η μετάφραση της? Λοιπόν, linguini είναι τα linguini, που linguini σημαίνει και γλώσσες μικρές, επειδή είναι πλατιές και μακρόστενες. Το ήξερες, Έλενα? Όχι, δεν το ήξερα. Ναι. Linguini και vongole είναι τα μύδια. Άκρος αφροδισιακό φαγητό δηλαδή. Έτσι, λοιπόν, και μια που είπαμε που του πας σε ραντεβουδάκι και τα λοιπά, ναι. θα σας πω τα υλικά για 2 άτομα μόνο. Έτσι, μπράβο, γιατί θέλουμε να το συνοδεύσουμε το μακαρόνι ουσιαστικά με κρασάκι, με πολύ ωραία ιταλική μουσική. Βάλε λίγο ιταλική μουσική, ό,τι βρεις έτσι κάτι ήρεμο Θάνο, ψάξε σιγά σιγά, βρες να παίζει από πίσω. Ή βάλε αμερικάνικη μουσική με ιταλική προφορά. Λοιπόν, σ' ακούμε, Θεμάκο, σ' ακούμε. Λοιπόν, η συνταγή αυτή είναι με μύδια, γίνεται με μύδια με όστρακα, αλλά μπορούμε να την κάνουμε και με τα μύδια στο σακουλάκι, αν και δεν είναι το ίδιο νόστιμο. Μάλιστα, είδες. Λοιπόν, για 2 άτομα θα χρειαστούμε γύρω στα 250 γραμμάρια λιγκουίνι, μισό κιλό μύδια με το κέλυφος. Μάλιστα. Έτσι είναι πολύ πλούσια συνταγή. Ναι. Μισό κρεμμύδι. Ναι. Μία σκυλίδα σκόρδο. Αυτό το σκόρδο βάλτε και λίγο παραπάνω, δεν πειράζει, παρότι ραντεβού. Όταν το τρώνε και οι δύο, ναι, δεν έχουμε θέμα. Λοιπόν, ένα ποτήρι λευκό κρασί και 50 γραμμάρια περίπου κρέμα γάλακτος. Το υπόλοιπο από το μπουκάλι που θα ανοίξετε το κρασί, κρατήστε το για να το πιείτε. Και φυσικά και ένα ματσάκι μαϊντανό. Μάλιστα. Ακούμε την εκτέλεση. Πάει παντού. Ναι. Λοιπόν, στην εκτέλεση. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα ξεκινάμε και βράζουμε τα μακαρόνια, δηλαδή έχουμε ζεστάνει το νερό, έχουμε ρίξει χοντρό αλάτι μέσα, σε σημείο βρασμού το νερό, ρίχνουμε μέσα τα μακαρόνια και βράζουμε, γιατί η συνταγή γίνεται πάρα πολύ γρήγορα, έτσι, είναι σε 5 λεπτά είναι έτοιμη. Αλήθεια? Μια χαρά. Ναι, μπράβο ρε Θέμη, να σε βγάζουμε πιο τακτικά άμα είναι να μας δίνεις τέτοιες συνταγές αφροδισιακές και γρήγορες. Γιατί τις αφροδισιακές θέλουμε γρήγορα να τις τρώμε για να περνάμε μετά στο γλυκό. Να έχουμε και γρήγορη χώνευση για να έχουμε... Ναι. Λοιπόν, είναι και αφροδισιακή επιπλέον. Έτσι. Λοιπόν, όλη η δυσκολία της συνταγής είναι στο να καθαρίσουμε τα μύδια από το κέλυφος. Ναι. Το οποίο είναι η διαδικασία που δεν μου αρέσει καθόλου. Συγγνώμη, αυτά όμως μπορούμε να τα βρούμε και καθαρισμένα, δεν μπορούμε? Όχι. Μόνο όπως προανέφερε ο Θέμης το σακουλάκι. Τα οποία δεν είναι τόσο... Έχουν πάνω κολλημένες πεταλίδες και διάφορα άλλα πράγματα μέσα από τη θάλασσα. Ναι. Τα οποία τέλος πάντων θέλει μια βούρτσα ειδική που είναι με σύρμα στο νερό. Τα ξύνουμε με ένα μαχαίρι. Μάλιστα. Να καθαρίσουν καλά. Μάλιστα. Βγάζουμε και ένα μουσι εκεί που βγαίνει έξω από το οποίο υποτίθεται είναι δηλητηριώδης, αλλά απλά είναι δύσπεπτο. Δεν μου λες, το έχεις κάνει ποτέ εσύ αυτό? Φυσικά. Εντάξει, εύκολο είναι, έτσι. Συγγνώμη να ρωτήσω λίγο το θέμα. Αυτό με το κέλυφος, έχω την εντύπωση ότι αν τα βράσεις κιόλας μέσα σε... Φεύγει πιο εύκολα. Νομίζω ανοίγουνε, δεν ανοίγουνε πιο εύκολα? Ανοίγουν, αλλά εμείς θέλουμε να το βγάλουμε τελείως. Όταν είναι μαγειρεμένα ανοίγουν, αλλά εμείς, όχι, όταν λέω να καθαρίσουμε δεν είναι να τα ανοίξουμε. Να είναι μέσα με το... Μάλιστα, οκ. Που υπάρχουν γύρω-γύρω, γιατί αυτά δεν θέλουν να τα φάμε. Εντάξει, καταλάβαμε. Δεν νομίζω να κανένας απλά να γλύφει το καράβι. Όχι, ναι. Καταλάβαμε. Για το μύδι πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ, αφού είναι να το γλύψουμε. Τη στιγμή που είναι να βάλουμε μέσα το κέλυφος, οκ, κατάλαβα. Θέμη, κατάλαβες, έτσι. Τα μύδια πρέπει να τα προσέχουμε. Έτσι ακριβώς. Συνέχισε τη συνταγή, Θέμη. Λοιπόν, καθαρίζουμε καλά τα μύδια. Αφού έχουμε καθαρισμένα τα μύδια και ξεκινάμε στη συνταγή. Είπαμε, βράζουμε το νερό, έχουμε αρχίσει ήδη και βράζουμε τα λιγκουίνι. Σε ένα πλατή και βαθύ τηγάνι ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο. Μάλιστα. Ρίχνουμε το ψιλοκομμένο κρεμμύδι, αρχίζει και παίρνει λίγο χρώμα. Ναι. Δεν θέλουμε να πάρει και πολύ χρώμα, αμέσως ρίχνουμε και το σκόρδο. Να αρχίσει να γυαλίζει το κρεμμύδι που λέμε. Ναι. Ρίχνουμε και το σκόρδο, ρίχνουμε έτσι 2 στροφές και αμέσως μετά ρίχνουμε μέσα τα μύδια
Μάλιστα. Έτσι, τα ρίχνουμε και αυτά 2 στροφές. Όταν λες τα ανακατεύουμε 2 φορές, ας πούμε, αυτό εννοείς? Ναι, αυτό. Ωραία, δεν τα πολύ ζαλίζουμε. Το κανονικά κουνάμε το σκεύος του τηγανιού. Για τις νοικοκυρές, όπως είσαστε εσείς, με μια κουτάλα ξυλίνη. Το έθεσες πολύ καλά, ωραία. Λοιπόν, μετά σβήνουμε με ένα ποτήρι κρασί. Αφήνουμε λίγα δευτερόλεπτα να εξατμιστεί το αλκοόλ. Και καπακώνουμε το τηγάνι. Ωραία. Και τα αφήνουμε 5 λεπτά. Και τι μέσα σε 5 λεπτά τα μύδια είναι έτοιμα. Έχουν ανοίξει. Εκείνη τη στιγμή ρίχνουμε και την κρέμα γάλακτος ενώ έχουμε βγάλει από τη φωτιά και επίσης ρίχνουμε και το ψιλοκομμένο μαϊντανό. Σουρώνουμε τα μακαρόνια και κατευθείαν τα ρίχνουμε μέσα στο τηγάνι. Τα ανακατεύουμε και τα σερβίρουμε. Και καλή μας όρεξη. Είναι εξαιρετικό, στο λέω. Και είναι πολύ πετυχημένες στις συνταγές τους. Λέω, οι γυναίκες πέφτουν και άσε που λέει για λιγμένα. Εγώ το ξέρω τι είναι. Είναι υπερόπλο. Να το πω έτσι. Και πολύ δυνατός. Αλλά θέλουμε την επόμενη φορά να μας δώσεις κάτι που να έχει σχέση με τεπανιάκι. Κοίταξε να δεις, αυτό το πλάτη τηγάνι θα μπορούσε να αντικαταστεί από ένα ωραίο τεπανιάκι. Έτσι. Ναι, θα μπορούσε βέβαια. Αλλά θέλουμε κάτι σε Ιαπωνεζο-κινέζικο να μας δώσεις. Ενημερώνω δηλαδή, προετοίμασε, άσε λίγο τα Ιταλικά. Μάλλον βλέπω θέλω να το κάνεις και εσύ λογικά, έτσι βλέπω θετική. Πρέπει να μ' αφήσεις λίγο να κάνω λίγο προπόνηση του Tai Chi. Εντάξει. Να βρω τον εσωτερικό μου εαυτό καλύτερα. Θα σε ετοιμάσω. Ξέρω τι θέλεις για να βρεις τον εσωτερικό σου εαυτό. Ξέρω τι θέλεις. Το έχω μέσα στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή. Αυτό και ακόμα ξέρω ποια είναι πραγματικά η ανάγκη σου. Βλέπεις μόνο τη μύτη του παγουδόνου. Ναι. Εντάξει. Που να δούμε και το υπόλοιπο. Θέμη μας, σε ευχαριστούμε. Πες μας ακόμα μια φορά την ονομασία. Λιγκουίνι αλεβόγκολε. Αλεβόγκολε. Ciao bambino.